Κουσουλάκης. Έκοψε ο Δοντάς και κερδίζει την μπάλα. Κερδίζουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού την μπάλα με τον Δημόπουλο. Το άνοιγμα για τον Μαυρίδη μέσα στην περιοχή. Ξεφεύγει από τον Βαμβακούλα, Δημόπουλος. Και τελικά καταφέρνουν στην κρίσιμη αυτή φάση να απομακρύνουν οι παίκτες του Ολυμπιακού την μπάλα. Κεφαλιά του Μητρόπουλου, Κουσουλάκης, Ορφανός. Ορφανός που βρίσκει κενό χώρο και κάνει το σούτ για να περάσει μπάλα έξω από το τέρμα του Κωνσταντίνου. Ο Μητρόπουλος, ο επόπτης, έχει σηκώσει την σημαία και έτσι ο κύριος Κατάρης δεν κατακυρώνει τον γκολ. Ο Ορφανός δίνει προς τον Μητρόπουλο. Γίνεται η κόντρα, προσέξτε δεξιά τον Αναστόπουλο πόσο πίσω είναι και προσπαθεί να καλυφθεί την ώρα που κάνει ο Μητρόπουλος το σούτ για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, αλλά ο επόπτης είχε σηκώσει σωστά την σημαία του ακριβώς τη στιγμή που επιχείρησε να γίνει η πρώτη μπαλιά από τον Μητρόπουλο. Στο φάουλο Ρότσα. Η μπάλα περνάει, ο Δημόπουλος παραλίγο να κάνει τον γκολ. Τελικά ο Σαργκάνης με τη βοήθεια του Βαμβακούλα καταφέρνουν να απομακρύνουν την μπάλα και ταυτόχρονα να έχει καταλογιστεί ένα φάουλ. Πιο επιθετικός Ολυμπιακός, η σέντρα του Γούναρη προς τον Μητρόπουλο. Το σούτ και η είναι η τρίτη φορά από τον Κουσουλάκη, το 1-0, 13 λεπτά μετά την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Και βλέπετε τους πανηγυρισμούς των παικτών και των χιλιάδων οπαδών του Ολυμπιακού εδώ στο στάδιο Καραϊσκάκη για τον γκολ αυτό που πέτυχε ο Βαγγέλης Κουσουλάκης. Προσέξτε τη φάση. Ο Γούναρης χτυπάει το φάουλ. Ο Μητρόπουλος γυρίζει την κεφαλιά στον αμαρκάριστο Κουσουλάκη που κάνει από τη γραμμή της περιοχής ένα θαυμάσιο σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Κωνσταντίνου που έπεσε μάταια. Και να εδώ ο Βαγγέλης Κουσουλάκης, πρωταγωνιστής ως τώρα στο ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Κυράστας που βγαίνει μπροστά στην αντεπίθεση. Μέσα στην περιοχή ο Μαυρίδης κάνει το σούτ για να περάσει μπάλα πάνω από το τέρμα του Σαργκάνη σε μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Δυνατή παλιά του Κωνσταντίνου, μπαίνει ο Μαυρίδης μέσα στην περιοχή και χάνει την ευκαιρία και αυτή, πλασάροντας πάνω από τον Σαργκάνη. Και είναι το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Κυράστας φεύγει, ο Περσίας φεύγει από τον Κυράστα, από αριστερά. Περσίας πάντα, μέσα στην περιοχή. Κάνει το σουτ, γίνεται η κόντρα, πέφτει ο Κωνσταντίνου και χάνει την μπάλα και ο Αναστόπουλος από κοντά κάνει το 2-0, 3 λεπτά μετά την έναρξη της παράτασης. Ο Μπέριος ξεφεύγει από τον Μητρόπουλο. Χαραλαμπίδης με τον Βαμβακούλα κοντά που κλέβει την μπάλα για να φτάσει στον Αναστόπουλο. Αναστόπουλος με τον Καψί, γίνεται μια κόντρα, χάνει ο Κωνσταντίνου την μπάλα. Ο Βαμβακούλας τη γυρίζει και ο Αναστόπουλος κάνει ένα γκολ. Γίνεται το λάθος, η πάσα βρίσκει τον Λεμονή. Το άνοιγμα για τον Αναστόπουλο που φεύγει κανονικά. Βγαίνει ο Κωνσταντίνου και ανατρέπει τον Αναστόπουλο, μην μπορώντας να κάνει τίποτα διαφορετικό, αφού αν πέρναγε ο φόρ του Ολυμπιακού θα είμαστε πολύ κοντά σε ένα τρίτο γκολ για την πειραϊκή ομάδα. Ο Μπέριος κόβει το βολέ του Σαργκάνη, αλλά ο Λεμονής με τη βοήθεια του Μητρόπουλου ξεκινούν μια επιθετική προσπάθεια του Ολυμπιακού. Λεμονής από το λάθος που γίνεται, μέσα στην περιοχή πλασάρει, κόβει και ο Αναστόπουλος με κεφαλιά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για να γίνει το 3-0. Ακριβώς το 10ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου της παράτασης και βλέπετε τους έξαλλους πανηγυρισμούς των παικτών του Ολυμπιακού και των φιλάθλων τους της κερκίδας. Ο Μητρόπουλος ξεκινάει την προσπάθεια αυτή. Ο Καρούλιας κόβει άσχημα, κερδίζει ο Λεμονής την μπάλα, περνάει τον Καρούλια. Κάνει το σούτ για να κόψει με τα πόδια ο Κωνσταντίνου και ο Αναστόπουλος με την κεφαλιά ψύχρεμα να τη στείλει για τρίτη φορά στα δίχτυα. Το φάουλ χρεώνεται στον Καρούλια.
Καψής έκοψε, Ρότσα, κλέβει την μπάλα ο Λεμονής, δραστήριος και δυνατός όσο έπαιξε. Αφήνει ο Κωνσταντίνου και ανατρέπει τον Κουσουλάκη για να δώσει ένα πέναλτι ο διαιτητής. Ο Κωνσταντίνου στη θέση του, ο Αναστόπουλος σουτάρει και η μπάλα για τέταρτη φορά στα δίκτυα του Παναθηναϊκού για να γίνει τρίαμβος η σημερινή νίκη πρόκριση του Ολυμπιακού επί του Παναθηναϊκού στο στάδιο Καραϊσκάκη. Ξαναβλέπουμε το χτύπημα πέναλτι του Νίκου Αναστόπουλου, που με ωραίο τρόπο δεν άφησε περιθώρια στον Κωνσταντίνο. 4-0 λοιπόν, με ένα γκολ του Κουσουλάκη στο 58ο λεπτό του αγώνα και με 3 γκολ του Νίκου Αναστόπουλου στην παράταση στο 3ο λεπτό, στο 10ο του δευτέρου ημιχρόνου, και τώρα ακριβώς το 120ο λεπτό του σημερινού αγώνα, που τέλειωσε με το σφύριγμα της λήξης από τον κύριο Κανάρη. Βρήκε τον Ολυμπιακό θριαμβευτή του Παναθηναϊκού με 4-0 στο στάδιο Καραϊσκάκη και φυσικά να περνάει στην ημιτελική φάση του Κυπέλλου Ελλάδας.